μπήκαμε στο Matrix της τηλεοπτικής πραγματικότητας. And I show you how deep the rabbit hole goes. Ζητήσαμε τα φώτα του άξιου αρχηγού. Αρχηγέ, ήθελα τη συμβουλή σου. Συμβαίνει τίποτα? Μπλέξαμε σε μεγάλες περιπέτειες. Αυτό δεν είναι εκπομπή. Είναι επικίνδυνη αποστολή. Κοιτάξαμε στα μάτια τους ανταγωνιστές μας. Και εσύ, Ξανθέ, τι σημαντικό θα μας δείξεις φέτος? Σαπουνόπερες, κύριε. Σαπουνόπερες. Δείξαμε αποφασιστικότητα. Άσε τους συνεργάτες μου ελεύθερους. Αλλιώς θα τα τεινάξω όλα στον αέρα. Understand? Don't do anything stupid. Αλλά φέτος μας περιμένουν τα καλύτερα. I don't make any rules, Nick. I go with the flow. Are you sure? Και θα τα δούμε όλα. Σινεμανία. Ξυπνά τα κινηματογραφικά σας ένστικτα. It's nice.